είναι πραγματικό. Για να πω έτσι περιφραστικά ένα παράδειγμα, το Ουράνιο Τόξο έχει συμμετέχει στις εκλογές και έχει πάρει από 3.500 μέχρι 7.500 ψήφους. Για το Θεό. Η ελληνική μειονότητα στη Τουρκία είναι 2.000-2.500. Και όμως είναι εθνική μειονότητα. Μόνο οι ψηφοφόροι του Ουράνιου Τόξου είναι διπλάσιοι. Βέβαια, εκείνοι ήταν πάρα πολύ κυβερνατόζοι, αλλά εσείς λέτε ότι και τούτοι ήταν πάρα πολύ κυβερνατόζοι. Παρόλο που δεν είναι αυτός ο αριθμός, βέβαια, έτσι. Ως παράδειγμα το ανέφερα. Στο άλλο ζήτημα όμως που θίξετε και είναι πολύ σημαντικό. Περί της σύγχυσης που υπάρχει στην Ελλάδα, της ευαισθησίας, όταν αναφερόμαστε στα μειωνοτικά θέματα, σε σχέση με την αυτοδιάθεση, με την απόσχηση και τέτοια θέματα. Θέλω να πω ότι, τουλάχιστον όσον αφορά το Ουράνιο Τόξο, κάθε φορά, σε κάθε ενέργειά μας, σε κάθε διακήρυξή μας, όχι μόνο έχουμε δηλώσει και δηλώνουμε επανειλημμένα ότι δεν θεωρούμε σωστή λύση την οποιαδήποτε αλλαγή συνόρων, έτσι, ή την ανεξαρτητοποίηση ενός τμήματος της χώρας μας, όχι μόνο δηλαδή το κάνουμε αυτό σε επίπεδο διακηρύξεων και δηλώσεων, αλλά και έτσι ενεργούμε. Να αναφέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ότι σε κάποιες δηλώσεις ενός αξιωματούχου της κυβέρνησης της Μακεδονίας, οι οποίες λέγεται ότι έγιναν στο Καναδά, εμείς βγάλαμε ανακοίνωση καταδίκης. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να καταδικάσουμε και καταδικάζουμε και το μακεδόνικο εθνικισμό. Και ξέρετε, αυτό είναι ιδιαίτερα δύσκολο για μια πολιτική ομάδα όπως είμαστε εμείς. Θα μπορούσαμε πάρα πολύ εύκολα να σπεκουλάρουμε ή να μανιπουλάρουμε κι εμείς με τους δικούς μας ανθρώπους, να το πω έτσι, στη Βόρεια Ελλάδα, να μιλάμε κι εμείς για Μεγαλέξανδρους και για Βουκεφάλες, για να συσπυρώσουμε τον κόσμο και να δημιουργήσουμε έναν αντίπαλο δέος απέναντι στον ελληνικό εθνικισμό. Δεν το κάνουμε όμως. Απέναντίας προσπαθούμε συνέχεια να εμβαθύνουμε τις σχέσεις μας με Έλληνες δημοκράτες, γιατί πιστεύουμε ότι είναι ζήτημα το οποίο πρέπει να λυθεί στο σύνολο της ελληνικής κοινωνίας. Δεν μας ενδιαφέρει εμείς να αποκτήσουμε κάποια δικαιώματα και να γίνουμε ένα γκέτο κάπου εκεί στη Βόρεια Ελλάδα που θα έρχονται κάποιοι ερευνητές ή διάφοροι να βλέπουν αυτούς τους παράξενους Μακεδόνες που μιλάνε τη γλωσσούλα τους και έχουν το folklore τους. Ναι, δεν θα γίνουμε εμείς οι Ινδιάνοι της Ελλάδος. Εμείς συμμετέχουμε στην ελληνική πολιτική σκηνή, συνεργαζόμαστε με τους Έλληνες δημοκράτες, θέλουμε να αλλάξουμε την ελληνική κοινωνία, θέλουμε να κάνει βήματα μπροστά, θέλουμε να συνεισφέρουμε στην οικοδόμηση μιας Ελλάδας η οποία θα πάρει τη θέση που πρέπει στην Ευρώπη που οικοδομούμε όλοι μαζί. Πιστεύετε βέβαια ότι δεν είστε μόνοι σε αυτό, έτσι. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που θέλουν να δουν χωρίς να είναι εθνοτικά κάτι άλλο. Αλλά φαντάζομαι ότι τα χρόνια της λειτουργίας, τα χρόνια των επαφών σας με Έλληνες και με πολιτικά κόμματα. Πείτε μου, στην επαφή σας με τα ελληνικά κόμματα, ποια πολιτικά κόμματα θα δεχόντουσαν να συζητήσουν μια μακεδονική μειονότητα στην Ελλάδα? Σε ατομικό επίπεδο συζητάνε αρκετά στελέχη. Μπορώ να πω θυμάμαι από το Φιλελεύθερο Φόρουμ του Ανδριανόπουλου, της Νέας Δημοκρατίας, στελέχη του Πασόκ, στελέχη του Συνασπισμού, στελέχη του ΚΚΕ, όλοι συζητάνε σε προσωπικό ή ατομικό επίπεδο. Το δύσκολο είναι όταν θα πρέπει να υπάρξει μια συλλογική απόφαση από ένα πολιτικό φορέα. Εδώ επιτρέψτε μου να πω ότι από τα πολιτικά κόμματα που υπάρχουν στην Ελλάδα, το μόνο πολιτικό κόμμα που έχει πάρει ξεκάθαρη θέση είναι η οργάνωση για την ανασυγκρότηση του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας. Είναι το μοναδικό κόμμα το οποίο. Οι φιλελεύθεροι, ας πούμε, τι λένε? Οι φιλελεύθεροι δεν έχουν πάρει θέση σε αυτό το ζήτημα, παρόλο ότι τους το ζητήσαμε. Μόλις ο κ. Μάνος δημιουργήσει το κόμμα, του ζητήσαμε τη θέση για τη μονοτικά, δεν πήραμε απάντηση. Ξέρετε, είναι το μακεδονικό και γενικά το ζήτημα της αποδοχής της μακεδονικής εθνικής ταυτότητας είναι καταλύτης. Είναι λιδία λίθος για το αν κάποιος είναι πραγματικά δημοκράτης ή όχι. Αν πράγματι σέβεται τη διαφορετικότητα, αν μπορεί να την αποδεχθεί. Εκεί νομίζω κρίνεται το αν κάποιος είναι πραγματικά δημοκράτης ή όχι. Γιατί ξέρεις, έχουμε και αυτούς που λέμε εμείς εθνικιστές και κρυπτοεθνικιστές. Έχουμε απόψεις οι οποίες εκφράζονται από πολιτικά κόμματα, από άτομα και άλλους. Ναι, σας καταλαβαίνουμε, βεβαίως. Ναι, υπάρχουν προβλήματα, σας καταπιέζουν στο παρελθόν. Εσείς οι δίγλωσοι, εσείς οι σλαβόφωνοι, εσείς οι έτσι, εσείς οι αλλιώς. Ξέρετε, είναι δύσκολο να αποδεχθούν την ύπαρξη μακεδονικής εθνικής ταυτότητας ως διαφορετικής από την ελληνική. Και εκεί είναι και το κλειδί στο μακεδονικό, αν θέλετε. Σε εξοπολογηθώ κάτι. Εγώ πίστευα μέχρι τώρα, πολλά χρόνια που ασχολούμαι, ότι οι ομοφυλόφιλοι ήταν η λιδία λίθος, ότι αν δεχόντουσαν μια διαφορετικότητα, τότε θα μπορούσαν. Μάλλον εσείς είστε στη δυσκολότερη θέση, οφείλω να ομολογήσω μετά από χρόνια. Να σας πω, τα νέα παιδιά στα χωριά αυτά της Φλόρινας, πώς ζουν αυτή τη διαφορά, αυτή την ας πούμε αντιπαλότητα? Δεν θα ήθελα να δεν υπάρχει αντιπαλότητα, απλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι σε πολλές περιοχές υπάρχει μια πολιτιστική αφύπνιση. Αν δείτε στα χωριά μας, στα πανηγύρια, στους γάμους,
αυτό που ήταν απαγορευμένο πριν, με την έννοια δηλαδή της ψυχολογικής και διοικητικής καταπίεσης προς μια μερίδα του πληθυσμού όπως είναι η εθνική μακεδονική μειονότητα, έχει αρχίσει να βγαίνει από τη νέα γενιά, η οποία δεν έχει ίσως και τα βιώματα του παρελθόντος. Έτσι θα ακούσατε σε περιοχές οι οποίες έχουν αρχίσει να εκφράζουν την πολιτιστική τους γλωσσική ή ακόμα και εθνική ιδιαιτερότητα, τη μακεδόνικη γλώσσα και το μακεδόνικο τραγούδι. Αυτό είναι ένα process το οποίο γίνεται αργά, σταθερά και στο οποίο συμμετέχουν πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι. Το οποίο είμαι πεπισμένος και σίγουρος ότι αυτό θα εκφραστεί και πολιτικά ακόμα πιο δυνατά στο μέλλον. Να σας ρωτήσω, ποια είναι τα σχέδια αυτού του πολιτικού φορέα και ίσως και του πολιτιστικού του πολιτικού φορέα και του πολιτιστικού φορέα? Ποια είναι τα βήματά σας, πώς είναι το μέλλον, πώς το περιγράφετε? Κοιτάξτε να δείτε, το πρώτο πράγμα... Πρόσφατα είσαστε στον ΟΑΣΕ, είχατε μια παρουσία ευθεία. Πέρα από τις διεθνείς συμμετοχές σε φόρουμ και συναντήσεις ή meeting που έχουν να κάνουν όχι μόνο με τα ανθρώπινα δικαιώματα αλλά και με ευρύτερα ζητήματα. Παραδείγματος χάρη στην πρόσφατη Γενική Συνέλευση της Ευρωπαϊκής Ελεύθερης Συμμαχίας συζητούσαμε το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πώς μια Ευρώπη των λαών και των περιφερειών θα αντιπαρατεθεί ενδεχόμενα σε μια Ευρώπη των κρατών και των διοικητικών αρχών. Αυτό δηλαδή που κάνουμε δεν είναι απλά και μόνο να διαμαρτυρόμαστε για τα όποια δικαιώματα ή τις όποιες καταπιέσεις ή διοικητικές πράξεις γίνονται εναντίον της μακεδονικής εθνικής μειονότητας. Σε ό,τι αφορά το εσωτερικό, το πρώτο που πάντα επιδιώκουμε είναι η εμβάθυνση των σχέσεων με τους Έλληνες δημοκράτες. Και νομίζω ότι αυτό είναι και αυτό είναι το πρώτο και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό δράτω με κάθε ευκαιρία να συμμετέχουμε σε συναντήσεις είτε σε προσωπικό είτε σε συλλογικό επίπεδο όπου συζητούνται τα ζητήματα της διαφορετικότητας. Σε ό,τι αφορά βέβαια το εξωτερικό και τη διεθνή μας δραστηριότητα, νομίζω ότι με τη συμμετοχή μας στην Ευρωπαϊκή Ελεύθερη Συμμαχία πλέον μας ανοίγεται μια μεγάλη πόρτα και θα την αξιοποιήσουμε όπως μπορούμε καλύτερα. Να σας πω, διαβάζουμε ότι υπάρχει μια απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου που καταδικάζει την Ελλάδα για τη στάση της εκεί, πράγμα που δεν ξέρω πόσο είναι γνωστό στην Ελλάδα. Άλλοι διεθνείς οργανισμοί, μεγάλοι, ο Οργανισμός των Εθνών, το Συμβούλιο της Ευρώπης, η Ευρωπαϊκή Ένωση, ο ΑΣΕ, όλοι αυτοί οι οργανισμοί βεβαίως μιλούν μαζί σας. Υπάρχει κανένας οργανισμός που σας θεωρεί ανύπαρκτους ή σας θεωρεί παρεξηγήσιμους ή δεν ξέρω τι? Αλίμονο. Κανείς μα κανείς. Και ξέρετε, η συνεργασία σας έχετε αλληλογραφία με αυτούς τους οργανισμούς? Δηλαδή, όχι μόνο αλληλογραφία, υπάρχει συνεργασία, υπάρχει συμμετοχή, υπάρχει ανταλλαγή απόψεων για τα ζητήματα αυτά και σας επαναλαμβάνω όχι μόνο για ζητήματα που έχουν να κάνουν με τους Μακεδόνες στην Ελλάδα, τους εθνικά Μακεδόνες, έτσι, για να είμαι ακριβέστερος, αλλά για πολλά άλλα ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με οικολογικά προβλήματα και με πολλά άλλα ζητήματα που απασχολούν τόσο την ελληνική κοινωνία αλλά όσο και την ευρωπαϊκή κοινή γνώμη. Αυτό που θέλω όμως να προσθέσω και να τονίσω, ξέρετε, είναι ο ιδιαίτερος τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζεται στην Ελλάδα κάποια παρέμβαση διεθνών οργανισμών όταν γίνεται αναφορά στα δικαιώματα των μειονοτήτων στην Ελλάδα. Συνήθως τους ρίχνεται το ανάθεμα και βγαίνει αυτό που είδαμε και τα τελευταία χρόνια με αφορμή το πόλεμο στη Ιουγκοσλαβία, αυτός ο έντονος αντιευρωπαϊσμός και αντιδυτικισμός στη χώρα μας, γιατί αυτό που είδαμε πέρσι με αφορμή το πόλεμο στη Ιουγκοσλαβία, τις κόκκινες σημαίες του Κουκουέ να ανεμίζουν μαζί με τις σημαίες της Χρυσής Αυγής και τον δικέφαλο βυζαντινό αετό της Εκκλησίας, όταν το βλέπουμε αυτό, κάτι σάπιο υπάρχει στο βασίλειο της Δανημαρκίας. Κάτι πολιτισμικό συμβαίνει. Και πρέπει εδώ να πω ότι δεν είναι μόνο αυτοί οι τρεις που τους ανέφεραν ενδεικτικά.